ήθελα να πάω για ένα ποτό. Σταματάω τον ταρίφα και μου λέει, πού πάμε? Του λέω Χριστοδουλόπουλο. Μου λέει, αδερφέ, δεν μπορώ να σε πάω, παραδίδω. Του πετάω τότε εγώ το σωστό, το καλό. Ρε εσύ, ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Ο Χριστόδουλος. Και ο τύπος μένει άναυδος. Κάγκελο, εάν είσαι ο Χριστόδουλος, μου λέει, σε πάω. Φτάνουμε λοιπόν, κατεβαίνω από το ταξί και πλησιάζω στην είσοδο του μαγαζιού, στην πόρτα που γινότανε πανηγύρι. Ευτυχώς σε αυτή την πόρτα δουλεύει ο Σάκης, είναι γνωστός και μου φωνάζει, Αρχιεπίσκοπε, ελάτε από εδώ, από το πριβέ. Έχουμε κανένα καλό τραπέζι ρε Σάκη? Του λέω, ή θα μου δώσεις καμιά βαλούτα όπως προχθές? Όχι, το καλύτερο για σας, μου απαντάει. Αν θέλετε, σας πάω. Και του απαντάω, πάω μόνος μου. Να μην σας κουράζω, ήπιαμε σαν τα φίδια, σαν τις άβρες. Εκεί που πάμε να πληρώσουμε, έρχεται ο μέτρ και μου λέει, Αρχιεπίσκοπε, τα ποτά κερασμένα. Και εγώ του πετάω το φοβερότερο όλων. Αν είναι να μου κεράσεις τα ποτά, τότε σε πάω. Και επειδή πολύ σας πάω σαν κοινό εσάς εδώ, θα σας πω και ένα τραγούδι. Έλα για να δει. Είμαι ο Χριστόδουλος και είμαι οκ. Πολύ σας πάω και δεν με καίει. Φρέσω σκουλάρικα, κάντε τατουάζ, ελάτε στους ναούς με τυρκουάζ.